Σεβαστοί πατέρες και αγαπητοί αδελφοί, ευχαριστώ καταρχήν τον Θεό που μας έδωσε υγεία και δύναμη και βρισκόμαστε όλοι εδώ, και ευχαριστώ τους αδελφούς για την τιμή που μου έκαναν να με καλέσουν ως ένα εκ των ομιλητών. Το κάθε έγκλημα που γίνεται κατά του λαού έχει αίτια, έχει λειτουργούς, έχει και εκτελεστές, αλλά για να μπορέσει να ολοκληρωθεί το κάθε έγκλημα χρειάζεται να έχει και συνεργάτες. Αυτό όμως που με ενδιαφέρει πάρα πολύ είναι τι κάνουμε εμείς. Και όταν λέω εμείς δεν εννοώ μόνο το λαό, γιατί ο λαός έχει ηγεσία, έχει διοίκηση, ο λαός έχει πνευματικούς ηγέτες και επιμένες. Και τίποτα δεν θα μπορέσει να κάνει ούτε ο Αντίχριστος ούτε η κυβέρνησή του αν δεν συνεργαστεί σε αυτό το έγκλημα η διοίκηση της Μητέρας Εκκλησίας. Ο Αντίχριστος ήδη κυβερνάει και είναι μες στην Ελλάδα. Αυτοί που μας κυβερνούν δεν είναι πιστοί στο Χριστό, είναι πιστοί στον Αντίχριστο. Γι' αυτό κάνουν ό,τι βλάπτει τους Έλληνες χριστιανούς. Την πατρίδα μας την έπνιξαν με έσχη, με αθλιότητα, με gay pride, με διαφθορά, με υποκρισία, με πορνεία, με σοδομισμό. Τι είναι αυτά, πού τα ξέραμε εμείς αυτά? Επιτίθονται στο Χριστό, στην Παναγία μας, στους Αγίους, κάθε Πάσχα στο Άγιο Φως, στο σταυρό της σημαίας μας, στις εικόνες, στα σύμβολα της Ορθόδοξης Παράδοσης, στις εθνικές μας εορτές και τις παρελάσεις. Είναι μια γενική επίθεση αυτή που δεχόμαστε από μια αντίχριστη κυβέρνηση πάνω στο λαό του Θεού, που γίνεται όμως με την ανοχή της Μητέρας Εκκλησίας. Ξέρετε αδελφοί, η δύναμη που έχει η φωνή της Εκκλησίας μας είναι τεράστια, γιατί έχει τη δύναμη της φωνής του Χριστού. Και αν δεν έχει δύναμη η φωνή του Χριστού, τότε ποια έχει? Αν ήθελε η διοίκηση της Εκκλησίας μας θα είχαν αλλάξει τα πάντα. Δεν θα είχαν κάνει ούτε το πρόσφατο, το πολιτικό πραξικόπημα που έκαναν, που άλλαξαν το αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος από όχι σε ναι. Γιατί και η ηλεκτρονική ταυτότητα, για την οποία αγωνιζόμαστε τώρα, είναι μέσα στο ναι που ψήφισαν, ενώ ο λαός απλά είπε όχι. Η Εκκλησία θα μπορούσε απλά να πει ότι αυτό δεν μπορούμε να το δεχτούμε, γιατί είναι κατάφορη καταπάτηση της ελεύθερης βούλησης των Ελλήνων, που είναι συνταγματικό τους δικαίωμα. Και επειδή αυτό που κάνατε καταπατά και στερεί την ελευθερία και των μελλοντικών γενεών, η Εκκλησία που αγωνίζεται υπέρ της ελευθερίας των ανθρώπων, αυτό που κάνατε δεν μπορεί να το δεχτεί. Θα μπορούσε να το πει ή όχι? Βεβαίως θα μπορούσε. Ξέρετε, το ζητούμενο αυτή τη στιγμή στη χώρα είναι να μείνει ένας θεσμός όρθιος, όποιος και αν είναι αυτός. Και τώρα λένε θέλουν να μας φέρουν το πρώτο σφράγισμα και τον αριθμό του Αντίχριστου, και θέλουν να σταμπάρουν με αυτόν το λαό του Χριστού. Τώρα τι περιμένουμε να κάνει η μητέρα μας η Εκκλησία? Θα υψώσει φωνή Χριστού απέναντι σε αυτό, ή θα παραδώσει τα τέκνα εν Κυρίω αγαπητά στον Αντίχριστο? Αν λοιπόν η διοίκηση της Εκκλησίας μας σήμερα μίλαγε με φωνή Χριστού σε αυτούς που έχουν διαλύσει τη χώρα, όχι μόνο δεν θα σκεφτόντουσαν να μιλάνε σήμερα για σφράγισμα και 666, αλλά θα έψαχναν τρύπες για να κρυφτούν. Τόσο αδύναμη είναι. Η Εκκλησία μας δεν είναι εκκλησία προσώπων, γιατί τα πρόσωπα έρχονται και παρέρχονται, ενώ η Εκκλησία μας μένει στους αιώνες. Τα πρόσωπα όμως που ζητούν να διοικήσουν την Εκκλησία, πρέπει η πορεία που ακολουθούν να είναι εναρμονισμένη επάνω στο πνεύμα της διδασκαλίας του Χριστού και του Ευαγγελίου, γιατί αυτός είναι ο πυλώνας της Ορθοδοξίας μας. Την Εκκλησία του Χριστού μας λοιπόν δεν την πηγαίνουμε όπου μας αρέσει, αλλά εμείς ακολουθούμε τον Χριστό. Όποιοι αρχιεπίσκοποι, επίσκοποι ή ιερείς σήμερα έχουν συμπεριφορά που δεν είναι εναρμονισμένη με τον πυλώνα της Ορθοδοξίας και δεν διακατέχονται από το θυσιαστικό πνεύμα του καλού ποιμένα, τότε η συμπεριφορά τους αυτή δεν ομολογεί Χριστό. Βλέπουμε πολύ καιρό αδελφοί, και πρέπει κάποια στιγμή να πούμε τα πράγματα ανοιχτά και όπως είναι, γιατί το να κρύβεις και να σκυπάζεις ένα πρόβλημα δεν θα το λύσεις ποτέ. Έχουμε πρόβλημα στην Εκκλησία μας. Αυτό το πρόβλημα δεν το αντιμετωπίζουμε πρώτη φορά.
Γιατί μέσα στην επιχιλιετίας πορεία της Εκκλησίας μας, εκτός από επισκόπους που αναδείχθηκαν σε μεγάλους Αγίους και θεοφόρους πατέρες, είχαμε και επισκόπους που έφεραν μέσα στην Εκκλησία του Χριστού ταραχές, αιρέσεις, σχίσματα και πλάνες. Η πατρίδα και οι χριστιανοί περνάμε κρίσιμες στιγμές και χρειαζόμαστε άξιους ποιμένες για να μας προστατέψουν από τον Αντίχριστο και όχι ανάξιους για να μας παραδώσουν στον Αντίχριστο. Πρόσφατα ασχολήθηκε η Ιερά Σύνοδος με το λεγόμενο αντιρατσιστικό νομοσχέδιο και του έδωσε πράσινο φως. Κάνει τέτοιες παρεμβάσεις σε κάθε νομοσχέδιο η Ιερά Σύνοδος? Όχι φυσικά. Το τρίτο μνημόνιο το διάβασαν? Γιατί δεν προέβαλαν αντιρρήσεις? Συμφωνεί σε όλα η Εκκλησία μας? Συμφωνεί στην κατάργηση των θρησκευτικών εορτών και των εθνικών που λένε ότι θα ξεκινήσουν από το 11 του 2017? Συμφωνεί στην κατάργηση του εκκλησιασμού των μαθητών από 11 του 16? Συμφωνεί στην υποχρεωτική επίσκεψη σε συναγωγή και Ισλαμικό τέμενος από το δημοτικό? Συμφωνεί στην εισαγωγή του μαθήματος σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης στην εκπαιδευτική βαθμία του δημοτικού από του χρόνου και σε παροχή δωρεάν προφυλακτικών? Τι προσπαθούν να κάνουν? Κατάργηση εθνικών εορτών και παρελάσεων? Συμφωνεί. Σε πρακτική εφαρμογή του μαθήματος σεξουαλικής διαπαιδαγωγήσεως? Συμφωνεί. Εισαγωγή εικόνων slides, λέει, στο μάθημα σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης από 19 του 16? Συμφωνεί. Τι θέλουν να κάνουν τα σχολεία μας? Πορνεία? Τι είναι αυτά? Τι πρέπει να κάνει η μητέρα Εκκλησία λοιπόν? Πώς θα προστατέψει τα παιδιά της? Με τη σιωπή της? Γι' αυτό λοιπόν, αδελφοί, αλωνίζει και κάνει ό,τι θέλει στην Ελλάδα ο Αντίχριστος, επειδή τον έχει αφήσει ελεύθερο η διοίκηση της Εκκλησίας μας. Διότι αν είχε φωνή Χριστού, η Εκκλησία μας δεν θα βρισκόμαστε ούτε εμείς εδώ τώρα, γιατί ούτε καν θα είχε προκύψει το θέμα των ταυτοτήτων. Κανείς Αντίχριστος δεν θα μπορούσε ούτε να διανοηθεί πως θα μπορούσε να φέρει ταυτότητα με τον αριθμό 666 και να σφραγίσει με αυτόν τον αριθμό το λαό του Χριστού, και αυτό να το κάνει υπό το βλέμμα και την ανοχή των ποιμένων του λαού του Χριστού. Αυτό περιμένουμε λοιπόν από τη διοίκηση της Εκκλησίας μας, να μας παραδώσει τον Αντίχριστο. Όσο για το σφράγισμα που λένε και για τα υπόλοιπα ανέκδοτα, να μην φοβάστε, γιατί ο Άγιος Παΐσιος είχε πει για τις ταυτότητες, περιμένετε να δείτε τι θα πει η Εκκλησία. Τι θα πει δηλαδή η φωνή της Εκκλησίας. Και ποια φωνή νομίζετε? Η σημερινή φωνή? Ο καλός Θεός μας όμως, που ξέρει το μέλλον, δεν περίμενε από τους σημερινούς να βγάλουν απόφαση, γιατί ήξερε ότι αν έβγαζαν θα παρέδιδαν σήμερα το λαό στον Αντίχριστο. Η Εκκλησία της Ελλάδος λοιπόν, με βαρισίμαντο εγκύκλιο της Ιεράς Συνόδου 2641 του 1998, έχει αποφανθεί για τις ταυτότητες και αναφέρει επιλέξει τα εξής: εάν και εφόσον οι νέες ταυτότητες μέλουν να χρησιμοποιήσουν σαν κωδικό αριθμό αναγνωρίσεώς τους από ηλεκτρονικά μηχανήματα, φανερά ή κρυφά, το δυσώνυμο και απαράδεκτο αριθμό 666, τότε η Ιερά Σύνοδος θεωρούσα ότι παραβιάζεται η θρησκευτική συνείδηση των Ορθοδόξων πιστών, συνιστά στους πιστούς να μην δεχτούν τις νέες ταυτότητες. Εφόσον υπάρχει αυτή η εγκύκλειος, η σημερινή Ιερά Σύνοδος τι θα κάνει? Και εφόσον οι εγκύκλοι είναι αμετάκλητες, δεν θα σεβαστεί αυτή την εγκύκλιο? Θα βγάλει άλλη απόφαση που θα λέει να τις πάρουμε για να μας αποδείξουν τι? Το πόσο πλανεμένοι είναι, ή να μας αποδείξουν ότι θέλουν συνειδητά να παραδώσουν το λαό στον Αντίχριστο? Σε αυτές τις δύσκολες στιγμές που περνάει ο ελληνικός λαός, δεν θέλουμε παραβάτες στην Εκκλησία μας. Δεν θέλουμε υποκριτές στην Εκκλησία μας. Δεν θέλουμε να μας μιλάνε με τα λόγια για ουρανό και σωτηρία, να μας λένε τέκνα ημών εν Κυρίω αγαπητά, αλλά στην πράξη να μας προδίδουν και να παραδίδουν την πατρίδα στον Αντίχριστο. Αυτά τα βλέπουμε από τους πολιτικούς μας. Δεν θέλουμε να τα βλέπουμε από τους ανθρώπους της Εκκλησίας μας. Θέλουμε επιμένες πατριώτες, αγωνιστές με φλόγα Χριστού μέσα τους, με αγάπη για αυτό το προδομένο λαό και με αγάπη για αυτή τη μαρτυρική πατρίδα.
Να είναι δοξασμένο το όνομα της Αγίας Τριάδος. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε.